Καλημέρα κύριε Σιώνα, καλό τάξιδο το ζευγάρι. Καλημέρα, ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση. Και εγώ ευχαριστώ για την επικοινωνία. Τι ωραίο έργο, γιατί το επιλέξατε αυτή τη χρονική στιγμή? Το αστείο είναι ότι το επιλέξαμε πριν σκάσει όλο αυτό που έσκασε τον τελευταίο καιρό, τα τελευταία 1-2 χρόνια. Δηλαδή η επιλογή είχε γίνει προ-κορονοϊού. Επικαιρότητα. Ναι, ναι. Ναι, αλλά κοιτάξτε πόσο επίκαιρο είναι, γιατί αυτό το έργο φέρνει αντιμέτωπο το ζευγάρι με την πραγματικότητά του. Κάτι που συνέβη την περίοδο, ειδικά της καραντίνας. Πραγματικά, και εκτός από τον βασικό άξονα, από το θέμα αυτό που είπατε, δηλαδή τον πειραματισμό του ζευγαριού, αυτό που είδαμε όλοι είναι τι συνέπειες είχε στους ανθρώπους που εν τέλει περάσανε πάρα πολύ χρόνο με τα ζευγάρια τους στα σπίτια. Έτσι δεν είναι? Και μερικοί ανακάλυψαν, δηλαδή, ότι έχουν ζευγάρι. Ναι, ναι, ναι. Ότι ποιες είναι οι σχέσεις εν τέλει και ποια είναι η σχέση που έχουμε με τον άλλον. Πόση αλήθεια υπάρχει, πόση ειλικρίνεια, όλα αυτά τα πράγματα. Και φυσικά όλοι αυτοί οι δαίμονες που βγαίνουν μετά, δηλαδή που βλέπουμε τους ανθρώπους, πλευρές των ανθρώπων που έλεγε, ας πούμε, από αυτό που ήταν. Ήταν κάπου πιεσμένο και κρυμμένο. Μου αρέσει και στα ερωτήματα που... Ναι, βέβαια, αυτό τώρα που λέτε είναι σοβαρό, βέβαια, αλλά θα κρατήσουμε το υπόλοιπο κομμάτι, να κλείσουμε λίγο ευχάριστα, γιατί λέει μεταξύ των ερωτημάτων, γιατί ένας άνδρας δεν μπορεί να έχει και γυναίκα και ερωμένη? Ναι. Ναι. Επίσης, τι γίνεται όταν τελικά οι όροι αντιστρέφονται? Οι όροι έχουν αντιστραφεί και έχει, νομίζω, αλλάξει πάρα πολύ και η έννοια αυτό που λέμε ζευγάρι. Φυσικά, φυσικά. Το ωραίο είναι ότι... ο συγγραφέας φύγει το ζήτημα από την πλευρά του άντρα, δηλαδή άρα έχουμε κατευθείαν ένα σχόλιο πάνω στην πατριαρχία. Δηλαδή μόνο που το συζητάμε, γιατί ένας άντρας και δεν λέμε γιατί ένας από τους δύο στο ζευγάρι δεν μπορεί να κάνει αυτό, να έχει ταυτόχρονα και σύζυγο, ας πούμε, και ερωμένη, και το πηγαίνουμε από την πλευρά του άντρα, ήδη έχουμε το σχόλιο στην πατριαρχία ότι είναι δικό του δικαίωμα, αναφέρω το δικαίωμα. Ναι. Πω. Είδατε πώς οι λέξεις και οι προτάσεις δημιουργούν τα δεδομένα. Τον ρόλο της γυναίκας υποδίεται η Λίλα Βλαχοπούλου. Ναι, ναι. Τον άνδρα ο Γιάννης Αμψαλάκης. Τον καθηγητή, ο καθηγητής Στέφανος Πίτας. Τι κάνει ο καθηγητής στο ρόλο, στο έργο? Ο καθηγητής είναι ένας πάρα πολύ δύσκολος ρόλος για τους ηθοποιούς. Ο οποιοσδήποτε καθηγητής, οποιοσδήποτε μικρός ρόλος, δηλαδή, για να καταλάβουν και οι ακροατές μας, ο οποίος εμφανίζεται πάρα πολύ λίγο, αλλά σε όλο το έργο μιλάνε για αυτόν. Α, μάλιστα. Δηλαδή, είναι ο πρωταγωνιστής χωρίς το ξέρει. Πραγματικά. Δηλαδή, έχουμε δύο χαρακτήρες που ασχολούνται στα 3/4 του έργου με έναν άλλο χαρακτήρα. Ναι. Και βέβαια η φωνή του γιου, γιατί υπάρχει και γιος στο Ελεύθερο Ζευγάρι, ναι, ο Σέργιος Σωτηρούδης. Πραγματικά, εγώ είναι μια παράσταση, ξέρω το έργο δηλαδή, αλλά θέλω πάρα πολύ να δω τη δική σας σκηνοθετική ματιά, και είναι μια πάρα πολύ καλή ευκαιρία να βγούμε από το σπίτι μας, τώρα που ακόμη προλαβαίνουμε, θα πω εγώ, να έρθουμε σε επαφή με τις τέχνες και τον πολιτισμό. Μια αναγκαιότητα είναι, μια ανάγκη, είναι σαν τις ανάσες και ο πολιτισμός, και ειδικά το θέατρο. Κύριε Σιώνα. Βεβαίως, ναι. Ναι, έτσι είναι. Σκεφτείτε σε πόσες χώρες στο εξωτερικό, όταν ξεκίνησαν οι καραντίνες και όλα αυτά, από τα πρώτα πράγματα που κάνανε κάποιες κοινωνίες ήταν να φροντίσουν τον πολιτισμό. Και πώς στάθηκαν και οι καλλιτέχνες, οι άνθρωποι των τεχνών, οι άνθρωποι του πολιτισμού, πώς στάθηκαν σε όλους τους υπόλοιπους, και διαδικτυακά. Ήταν αυτοί, ναι, που στήριξαν, ναι, ναι, και κράτησαν την ψυχολογία των ανθρώπων που ήταν κλεισμένοι σε τέσσερις τοίχους. Ναι, γιατί αυτό που μπορεί να ξεχνάει ο κόσμος, όχι ότι φταίει γι' αυτό, είναι ότι και εμείς ως άνθρωποι βιώσαμε αυτό που βιώσανε όλοι μέσα στις καραντίνες, έτσι. Και ταυτόχρονα έπρεπε να είμαστε και δημιουργικοί. Ήταν κάτι πάρα πολύ δύσκολο. Ναι. Λοιπόν, παίζετε κάθε μέρα εκτός από Δευτέρα και Τρίτη? Ναι, παίζουμε Τετάρτη με Κυριακή. Τετάρτης και Κυριακές είναι στις 7 η ώρα. Πέμπτη, Παρασκευή, Σάββατο στις 9, στο μικρό θέατρο της Μονής Λαζάριστον. 60 λεπτά, non-stop, χωρίς διάλειμμα. Και μ' αρέσει που είναι σφιχτό το έργο, γιατί έτσι περνιούνται ίσως καμιά φορά περισσότερα νοήματα. Σας ευχαριστώ πολύ, καλό τάξιδο. Εγώ ευχαριστώ. Εγώ ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλημέρα, κύριε Σιώνα.